Είσαι μαλάκας που παίρνεις κάρτες δεξιά και αριστερά. Εγγόμενες που σε θέλουνε μόνο για λεφτά. Και μόλις σου δίνεις κάρτες σε κάνουν μπλόκες απλά. Αλλά είσαι μαλάκας, δεν ξέρεις από αυτά. Έχουμε κρίση, τι να ρεκιμήσει. Δεν δίνονται λεφτά με αυτή την κρίση. Βάλε μυαλό και σκέψου λογικά. Γιατί τα πράγματα είναι απλά. Σου φτιάχνουν μεσέτη και σπότα και σου στείλουν καρδιές. Και σου λένε θα σου κάτσει και πόσες φωτοθές. Δεν είναι μόνο αυτό, το βίντεο είναι fake προφίλ. Και εσύ τους μαλάκας που είσαι που να με καταλάβεις, κάνεις μαλλί. Όλοι σε κοροϊδεύουν πίσω από την πλάτη σου. Και γελάνε πάντα με την πάρτι σου. Και σου πίνουν λεφτά από το πορτοφόλι. Εσύ πήρες στο γάμο του Καραγκιόζη. Τι να κάνεις εδώ σε κανάλες, έχεις μισούς καλούς μαλάκες. Και άλλους πλούσιους καλούς παπειράδες. Και σε ανήκεις μέσος μαλάκι, παπάς και από τούτο κουράδες. Δεν προσπάθεις να αλλάξεις το κάτι που δεν είσαι. Κάτσε πανταγή και μένα αυτό που είσαι. Μπορεί να μην καταλαβαίνεις, αλλά τουλάχιστον έχεις και βλέπεις. Και από το τίποτα κάτι είναι κι αυτό. Απλά ζεις έτσι γιατί όταν γεννήθηκες έγινες στραβή γι' αυτό.